Η προπόνηση με βάρη τώρα σε ένα νέο επίπεδο. Το Gym Monster 2 είναι μια all-in-one σχεδίαση που καλύπτει το 100% των ασκήσεων με βάρη που μπορείς να κάνεις στο γυμναστήριο. Με μια αυτόνομη συμπαγή δομή μπορείς να το τοποθετήσεις χωρίς κανέναν περιορισμό. Τα καλώδια ρυθμίζονται σε 12 διαφορετικά επίπεδα από ψηλά μέχρι το επίπεδο του δαπέδου, ενώ μια μεγάλη οθόνη και ένα ηχοσύστημα σε κρατούν απόλυτα συγκεντρωμένο και στο σωστό δρόμο κατά τη διάρκεια της προπόνησής σου. Με ηλεκτρικούς κινητήρες αντίστασης, το Gym Monster προσφέρει δύο διαφορετικές δυναμικές λειτουργίες βάρους που αλλάζουν την αντίσταση όσο σηκώνεις. Με το δαχτυλίδι Bluetooth και την έξυπνη λαβή μπορείς να ρυθμίζεις το βάρος με τα ακροδάχτυλά σου κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Δεν χρειάζεται να σηκωθείς για να αλλάξεις βάρη. Υπάρχει επίσης μια λειτουργία για τη δική σου ασφάλεια. Όταν σηκώνεις βάρη μόνος σου, η λειτουργία βοηθού ξέρει πότε η επανάληψή σου κολλάει. Μειώνει το βάρος στο 0 όταν βρεθείς σε δύσκολη θέση. Ο έλεγχος ασφαλείας είναι πάντα έτοιμος, ακόμα και όταν η λειτουργία βοηθού δεν είναι ενεργοποιημένη. Αν ανιχνεύσει ξαφνικές ή ανισόρροπες αλλαγές, η μηχανή σταματά σε 0,1 δευτερόλεπτα. Στη λειτουργία συνεργάτη, το Gym Monster χωρίζει το μηχάνημα σε δύο ξεχωριστές πλευρές, ώστε να μπορείς να προπονείσαι ταυτόχρονα με τον σύντροφό σου στη δική σου πλευρά. Μπορείς να δημιουργήσεις τη δική σου προπόνηση επιλέγοντας μεμονωμένες κινήσεις ή να διαλέξεις μια προκαθορισμένη προπόνηση από τους προπονητές μας. Υπάρχουν επίσης προγράμματα που έχουν δημιουργηθεί από επαγγελματίες για να σε βοηθήσουν να πετύχεις τον στόχο σου. Τα επίπεδα των δεδομένων. Το Gym Monster 3 Records είναι απίστευτο. Σε βοηθά να μάθεις περισσότερα για τον εαυτό σου με διάφορες μετρήσεις από την προπόνησή σου. Όλα μπορούν να συνδεθούν εύκολα με τα wearables και άλλες κινητές συσκευές σου. Καλώς ήρθες στη συνεχώς αυξανόμενη παγκόσμια κοινότητα αθλητών που προπονούνται με το Gym Monster. Κάθε μήνα υπάρχουν νέες προκλήσεις για να ξεπεράσει ο καθένας.